κάπου στην Κρήτη ένα κριτικάτσι ψαρεύει. Τι ώρες περνούμε μωρέ και δεν πιάνει τίποτα. Και βράδιασε. Και ήρθε το πρωί. Πάλι τίποτης. Άδεια η καλαθούνα. Άδεια και η κοιλιά. Οχ, να το τσιμπάει. Επιτέλους ρε παιδιά. Αχ μανούλα μου και τούτο. Λαγοκέφαλο μωρέ. Αϊ Παναγία μου, αυτό δεν τρώγεται. Αυτό είναι τοξικό. Ωραία, πού πήγαν τα λαψάρια, ωραία. Μερικά χρόνια πριν, στην Ερυθρά θάλασσα, αγαπητοί λαγοκέφαλοι, καλημέρα σας. Σωτήρια νέα για τους λαγοκέφαλους της Ερυθράς θάλασσας. Η θερμοκρασία της Μεσογείου αυξήθηκε. Ακολουθήστε τη διόρυγα του Σουέζ και σωθείτε από τους καρχαρίες. Δεν έχετε να φοβηθείτε τίποτα. Εμπιστευτείτε την τοξικότητά σας και τα γερά σας σαγόνια. Ωστόσο, πάρτε και μια ζακετούλα, μην κρυώσετε. Και καθώς οι λαγοκέφαλοι περνούν στη Μεσόγειο, και περάσανε τα χρόνια και φτάσαμε στο τώρα. Και αν το τώρα είναι έτσι, το αύριο πώς θα είναι.